Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου για ακόμα μια φορά εδώ στο Καστελόριζο, το πανέμορφο νησί μας, η φετινή διοργάνωση τελεί υπό την αιγίδα της Προέδρου της Δημοκρατίας, πολύ μεγάλη τιμή και χαρά για όλους εμάς τους διοργανωτές αλλά και για τους επισκέπτες, με ένα ιδιαίτερο άρωμα αφιερωμένο στην επέτειο της Εθνικής Παλιγγενεσίας. 600 ταινίες, από τις οποίες οι 27 καλύτερες διαγωνίζονται και άλλες 17 στο πανόραμα. You're trying to go back to humanity, whatever your passport is, and tell stories that are relevant to people of today. We want it to become and to remain a boutique festival. We don't need 5,000 people. We need good films and people who enjoy watching them. Από την αρχή ήταν ένα φεστιβάλ με διεθνή προσανατολισμό, κάτι που έχει διατηρήσει και έχει ενισχύσει όλα αυτά τα χρόνια, πάντοτε με διεθνείς επιτροπές, πάντοτε με συμμετοχές από πολλές χώρες, πάντοτε με ένα προσανατολισμό διεθνή και κοσμοπολιτικό. Αμέσως προστρέξαμε και στηρίξαμε το φεστιβάλ. Θεωρούμε ότι εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο μιας στρατηγικής για τα κινηματογραφικά φεστιβάλ της χώρας. Έχει έτσι ένα ιδιαίτερο στίγμα ακριβώς επειδή είναι πολύ εστιασμένο και υψηλής ποιότητας. Το στηρίζουμε με όποιον τρόπο μπορούμε και στο κομμάτι το οικονομικό αλλά και στο κομμάτι της προβολής και της ουσιαστικά διάχυσης του περιεχομένου. Εδώ στο Καστελόριζο τιμούμε έννοιες όπως η αυτοθυσία, το χρέος, η αυταπάρνηση και κυρίως η συλλογική προσπάθεια. Συναντιέται ο πολιτισμός και η τέχνη. Και αυτό δεν έχει διαστάσεις, δεν έχει σύνορα. Είναι αυτό το οποίο μας προσδιορίζει και μας κάνει να νιώθουμε μεγάλοι, όπως λέει και ο γνωστός ποιητής Οδυσσέας Ελίτης. Η ομορφιά του μικρού που προσδιορίζει το μεγάλο. Μοιαζόμαστε στο Υπουργείο Εξωτερικών για την εικόνα της χώρας μας. Μοιαζόμαστε αυτή η φωνή να πάει μακριά, να ταξιδέψει σε άλλα μέρη και να φέρει επενδυτές. Να φέρει τους νέους της πατρίδας μας που τα τελευταία 15-20 χρόνια ξενιτεύτηκαν και να γυρίσουν πίσω. Αυτός ο τόπος εδώ έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία, μια σπουδαία ιστορία και δεν είναι τυχαίο ότι το Διεθνές Φεστιβάλ Ιστορικού Ντοκιμαντέρ διοργανώνεται από το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών, από 10 ιστορικούς, κάθε χρόνο για να τιμήσουμε ακριβώς πρώτα-πρώτα την ίδια την ιστορία αυτού εδώ του τόπου. Τι ωραία που το είπε ο Αναγνωστάκης, θυμάμαι, άρα υπάρχω. Δηλαδή, χωρίς τη μνήμη δεν υπάρχει μέλλον, δεν υπάρχει πολιτισμός. Μικρό μου καστέλο, οριζό ψηλά είναι τα βουνά σου και έχεις κορίτσια έμορφα που κόβουν τα κλαδιά. Εδώ είναι μια γιορτή του πολιτισμού, γιατί ο πολιτισμός ενώνει όλους τους ανθρώπους σε όλο τον πλανήτη. Και ο πολιτισμός, η καρδιά του πολιτισμού χτυπάει σήμερα εδώ, στο Καστελόριζο. Η Γενική Γραμματεία, μεταξύ των άλλων, αθλοθέτησε και το βραβείο Οδυσσέας για το καλύτερο ομογενειακό ντοκιμαντέρ. The special meaning of this year's 200 years of freedom that Greece is celebrating has motivated the German embassy to support Beyond Borders this year. And I'm extremely pleased that 5 documentaries from Germany are present in the festival. The US embassy in Athens is thrilled to be supporting the festival again this year. As of course you know, the aim of the festival is to enhance understanding of history, of culture, of heritage. From our perspective at the U.S. Embassy, this is particularly important when we're talking about shared history, shared cultural values, and values and history that go beyond borders. We are also excited at the Embassy to be celebrating the bicentennial. And we have many, many programs that we have been doing at the embassy, many of which have been in conjunction with the Greek government in order to celebrate our shared history between our two countries and to celebrate some of the shared cultural values as well.
Θα τιμήσουμε λοιπόν τα 200 χρόνια από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε δύο μουσικά αφιερώματα με τραγούδια που είναι αφιερωμένα στην έννοια της ελευθερίας. Με τον Ανδρέα Αναγνωστόπουλο και τη Μόρφο Τσαϊρέλη στην έναρξη, τους Αργοναύτες και τον Βασίλη Γισδάκη στη λήξη. Φέτος, ο Γενικός Γραμματέας της Διεθνούς Επιτροπής Κριτικών Κινηματογράφου προεδρεύει της Κριτικής Επιτροπής του Φεστιβάλ Καστελορίζου. I have the experience that every good thing starts small, gets bigger, gets big. And for me as a critic, I'm very curious. And curiosity is one of the reasons why I want to see something which I don't know yet. And this means it's a wonderful place to make a documentary film festival, which by the person of its director has a particular interest in history. So this is a great place. I mean, the festival can win a big prestige and a big interest with the Greek films, or if you want, even include the region. This could be the main point, the center of the festival, which has also an interest internationally. Εξέχοντα μέλη της παγκόσμιας κοινότητας ντοκιμαντεριστών βρίσκονται ανάμεσα στην Κριτική Επιτροπή του Διεθνούς Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου. Beyond Borders as a film festival is a very unique experience, I think. We still have the pandemic going, and the team created a common experience of really watching movies together in a secure way, in an outdoors film screening, and I've never seen anything like it. So I think it's really good, and everyone is happy to actually watching movies and documentaries together again, and not just on a laptop or on a streaming device. Αυτό το φεστιβάλ έχει το προσώνα, είναι μικρό, πάρα πολύ φιλικό, φιλόξενο και συγχρόνως με ένα πάρα πολύ καλό πρόγραμμα. Πολλές καλές ταινίες από όλο τον κόσμο, διαφορετικές ιστορίες, διαφορετικές καλλιτεχνικές προσεγγίσεις και αυτό έκανε την δουλειά μας ως Επιτροπή των Βραβείων ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα και δημιουργική. The people who come have a true full experience of the island, so that they come, they feel, they smell, they see, they meet, and go back saying, I know a little bit how these people are living. Secondly, it's very important that the people in the festival meet other professionals in a casual way. And this is very informal, and you meet, like I said, you meet three times a day, and so that's pretty cool. Είναι εξαιρετικά σημαντικό, κατά τη γνώμη μου, στους καιρούς που ζούμε σήμερα, να καταλαβαίνουμε όλοι ότι το ιστορικό ντοκιμαντέρ δεν είναι μόνο η ανάδειξη αρχαιακών υλικών ή γεγονότων που έχουν καταγραφεί στην ιστορία εδώ και δεκαετίες, στα βιβλία που διαβάζουμε, είτε στο σχολείο, είτε μόνοι μας. Η ιστορία είναι και η καθημερινότητα που ζούμε. Έχουμε εκπαιδευτικά προγράμματα για άλλη μια χρονιά από το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο σε μια προσπάθεια να κάνουμε την επιστήμη της ιστορίας το πιο αγαπητό μάθημα για τα παιδιά του Καστελορίζου. Τα εργαστήρια για τα παιδιά από 6 έως 12 ετών, δύο από αυτά αφορούν κυρίως θέματα σχετικά με την Ελληνική Επανάσταση. Δημιουργούμε λοιπόν κατασκευές που εμπνέονται από τη συλλογή σημαίων του Εθνικού Ιστορικού Μουσείου, αλλά και τη συλλογή προσωπογραφιών, μαθαίνοντας τα παιδιά βασικά στοιχεία για τους πρωταγωνιστές της Ελληνικής Επανάστασης.
Φέτος είναι η πρώτη χρονιά που ερχόμαστε εδώ με μια έκθεση, εκτός από τα εκπαιδευτικά εργαστήρια, με θέμα βέβαια και με αφορμή την επανάσταση του 1821 και τον επαιτειακό εορτασμό της και με θέμα το ναυτικό του αγώνα. Η θεματική της έκθεσης είναι ο αγώνας του 1821, εστιάζοντας σε σημαντικά γεγονότα, αλλά και σε διάφορες πλευρές της ναυτικής ζωής κατά τη διάρκεια της επανάστασης. Παράλληλα, υπάρχουν και άλλα εκπαιδευτικά προγράμματα με θέμα τη μυθολογία, το καραγκιοζοπαίχτη, το κουκλοθέατρο και όλα αυτά σε μία προσπάθεια να είναι και διδακτικά, να είναι και επιμορφωτικά, αλλά και να συντελέσουν ώστε να περάσουμε όλοι όμορφα και επικοδομητικά. Ωραία, τραγουδά, ευχαριστώ, Αρχοντά. 27 ταινίες διαγωνίζονται φέτος από 17 διαφορετικές χώρες. Πολύ μεγάλη τιμή και χαρά. Το γεγονός ότι θα φιλοξενήσουμε περίπου 14 από αυτούς στο νησί μας και θα προσπαθήσουμε για άλλη μια χρονιά να προάγουμε το εμείς του Μακρυγιάννη. I came all the way from Canada and I knew that this was a place that I wanted to be a part of, that I wanted to visit and it's been incredible. It's really wonderful to screen here my film in Greece and especially here. So I'm really happy to be here to present the film. Also because the two cities, the two towns where the one where my film is set and the one where this fantastic festival is set, they have really a lot of things in common. I wish good luck to the festival and I really really happy to be here in Castellorizo. Δεν έχετε ταξιδέψει σε πολλά μεγάλα διεθνή φεστιβάλ. Εδώ είναι η καρδιά μας όμως. I saw the festival profile and this is about borders and my movie is about borders, so I thought they fit quite well together, which seemed to be like. Και αυτοί που συμμετέχουν και αυτοί που το διοργανώνουν έχουν ένα κοινό όραμα και είναι πολύ σημαντικό όλες αυτές και προσωπικές και συλλογικές ιστορίες να παρουσιάζονται στο πλαίσιο ενός τέτοιου εγχειρήματος. The place that we are having the screening is incomparable. I mean, it's the best place that you can see your film in. And the people have been super nice to us, helping us in everything that we needed. And there are a lot of talent here, so I hope that everybody enjoys the rest of the festival. For me, it was a dream come true to be able to show the film in a way that's actually safe outdoors, to feel like it's really a gift to be able to interact with real audience members in person, talk about the work, and get the energy that you get from an in-person event. It's interesting being here on the edge of Europe because I've never been. This is basically the farthest east I've ever been in my life, so it's pretty exciting. These kind of documentaries and, of course, these kind of festivals are very important for the world and the culture and the society. Του Καστελορίζου, στην έκθεση φωτογραφίας των παιδιών του Καστελορίζου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον δάσκαλο Ανδρέα Κατσικούδη για την εξαιρετική δουλειά που έκανε εδώ και μία εβδομάδα διδάσκοντας φωτογραφία σε όλα τα παιδάκια του νησιού. Για 5 μέρες κάναμε μαθήματα φωτογραφίας στις νέες και νέους του νησιού. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα για αυτή την εμπειρία που είχα. Ευχαριστώ πολύ το φεστιβάλ πέρα από τα σύνορα για τη τιμή και την υπέροχη φιλοξενία. Αυτό το νησί είναι εμπειρία ζωής. Θα πρέπει όλοι να περάσουν κάποτε από αυτό. Να ευχαριστήσω επί τη ευκαιρία και τον αρρωγό και ουσιαστικό χορηγό της προσπάθειας αυτής, τον κύριο Άρη Θεοδωρίδη, καθώς και την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Κύκλοψ. Τους ευχαριστούμε όλους θερμά. The need for real meetings becomes bigger and bigger in this COVID times. So we have to look to the history, to our roots, to that what happened. You cannot copy things, but you must transfer the things on a meta level.
But you must know the roots. You must know the Greek situations, the Greek history. We must look at the European history, how it started, and what are the problems today. They are not, the solutions are not the roots, the solutions from 200 years ago. The theme of the festival, the Beyond Borders Festival, being the 200 year anniversary of the Greek Revolution, provides a great platform for people to look at my film and to reconsider what it is, what a revolution is, what it means to stand up and your, what your voice is, what self-expression is, what kind of country we want, what does freedom mean? The awareness of the festival in the international arena is rising every year. We are making a lot of effort for this to happen. You can measure it with the number of films that we get. You can measure it with the number of times the festival is mentioned in the professional press. That's why I'm very happy to have a partnership with the film school, with an institute for documentaries, with another quality festival of another big part, like in this case, Movies That Matter, who is a very big international festival. Παρουσιάζουμε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Γενέβης προεπαναστατικά κείμενα που μόλις εκδώσαμε του Κωνσταντίνου Πολυχρονιάδη, που επίσης κάνουν εκτενή αναφορά στη σημασία της συλλογικής προσπάθειας. Οι Σουλτάνοι έγιναν απρόσιτοι και αντιλαμβάνονταν πλέον την αγανάκτηση του λαού μόνο από τις πυρκαγιές στην Κωνσταντινούπολη. The Greek nation has never despaired of her salvation or her liberty. This year we have been pushing very much our professional pitching. And pitching is an opportunity for young filmmakers to present their film to a professional audience and hopefully find a way to be supported with their film. It's an experience for them how to present your project to the outside world, but also let the audience see a film. What is a film? I see this festival growing. I've been here for 3 years now, yeah. And it becomes bigger and bigger and bigger. And it's very impressive what they're doing. Yeah. Now this year we have the pitching. Yeah. How many projects? 20, I think there were even more, but they selected 20. And you know what I was really impressed about? Is like the students. Mm. Of course they selected the pitches. Students. What did from you think of the quality? Thessaloniki. Yeah. Good. Good, the quality is good, and it's really great to see so many really great Greek pictures being done. It's very important, especially for the young filmmakers. Of course, there are many stories to be told in Greece, but there are also a lot of stories outside of Greece. And maybe we can bring some to Movies That Matter, meet the Dutch film students and so on, and do these exchanges, because I think that's where we are all about as well. And I mean, that's, I must say, to be physically at a festival again, I mean, together again, right, on an island, sit together this morning, being able to chat physically with each other, look each other in the eyes, that's really incredible. And here, of course, you're in the open air, we can do it. Χαρά και τιμή για το CNN Greece να είναι χορηγός επικοινωνίας του Φεστιβάλ του Κιματέρ Καστελορίζου.
είναι μια πολύ αξιόλογη πρωτοβουλία και την υποστηρίζουμε. Έχω τη χαρά να εκπροσωπώ τη Βουλή Τηλεόραση, που είναι το τιμόμενο μέσο μαζικής ενημέρωσης από το Φεστιβάλ για το 2021. Η Βουλή των Ελλήνων υποστηρίζει το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου ήδη από την ίδρυσή του το 2016. Φέτος, μάλιστα, η Βιβλιοθήκη της Βουλής υιοθετεί και την νεοσύστατη Δημοτική Βιβλιοθήκη Καστελορίζου. Το φεστιβάλ, αν και θεωρητικά είναι μικρό, έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόγραμμα με δύο μεγάλα τμήματα προβολών και πολλές παράλληλες δράσεις, κάτι που το καθιστά πολύ ξεχωριστό. Πιστεύω ότι σίγουρα θα μεγαλώσει και θα δούμε πολλά περισσότερα πράγματα τις επόμενες χρονιές. Όλοι εμείς στο ΕΚΟΜΕ έχουμε μεγάλη χαρά που υποστηρίζουμε και φέτος το φεστιβάλ Πέρα από τα Σύνορα που γίνεται εδώ στο Καστελόριζο. Στο πλαίσιο του φεστιβάλ θα δώσουμε για τρίτη συνεχόμενη χρονιά το ειδικό βραβείο Μεσογειακής Φιλίας. Είναι ένα φεστιβάλ με ένα εξαιρετικό πρόγραμμα προβολών, με πλούσιες πολιτιστικές και εκπαιδευτικές δράσεις και αυτό δείχνει την κοινή αντιμετώπιση που έχουμε κι εμείς για τον ντοκιμαντέρ και για αυτού του είδους τις διοργανώσεις. This is my first time here in Beyond Border Film Festival. First time Institute of Documentary Film is invited as a partner, as academical partner. So we didn't know what to expect, but it's very interesting to be here. It looks so unusual to the big festivals in the big cities. So it has completely different vibe, completely different atmosphere. When I knew that the festival exists, it was very, very interesting, very appealing for me, because I'm very interested in the concept, in the notion of border. Well, because Castellorizo is very important for Italian people, because in this island was done the film Mediterraneo. Υπάρχει σχέση με το Καστελόριζο και το φεστιβάλ, αφού αυτή έχει μια διαδρομή τα προηγούμενα χρόνια ως πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας, ως σπίτι της Κύπρου, και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μας. Με τη σημειολογία που αφορά το Καστελόριζο, το κάθε τι που προκύπτει και αφορά τα 200 χρόνια εδώ, έχει νομίζω μια ιδιαίτερη και πρόσθετη σημασία. Η παρουσία μου εδώ ως πρέσβης της Κυπριακής Δημοκρατίας, σε αυτή τη γωνιά της Ελλάδας μας, στη γωνιά του Ελληνισμού, νομίζω πως έχει μια πιο ισχυρή και πιο σημαντική αναφορά και νομίζω με αυτό θα ήθελα να κλείσω. Η Αυστραλία έχει πολύ θερμή σχέση με το Καστελόριζο. Η πρεσβεία υποστηρίζει για τρίτη χρονιά αυτό το φεστιβάλ και στα 200 από την απελευθέρωση της Ελλάδος γιορτάζουμε φιλμ και θέματα που μιλάνε για την ελευθερία. Γιορτάζουμε τις δικές μας ιστορίες πέρα από τα σύνορα, από όλο τον κόσμο. Something that really struck me about the festival here, that it's so political and so future-oriented and so European. You know what my wish would be for this festival? That there's some really, really important people are coming, and I don't mean by that famous people, I mean students, people, young people who get inspired, very well experienced filmmakers. And I said it before, never change the title, because I'm a bit jealous of the title Beyond Borders. My wish for the Beyond Borders Film Festival is to see some of the filmmakers that I've met here at this festival making films and showing them at the festival. I would love to see young people making films about their country, about their culture, and showing them here at this Greek Film Festival, and showing them around the world. Here, because we are a small festival, we can reassess, we can reconnect to what cinema is. It's a human art form.
μια πολύ αγαπημένη καστελοριζιά συγγραφέας, λέει, παρά τους πολέμους, κατακτητές, ξενιτεμούς, αντέχαμε. Αντέχαμε γιατί ακουμπούσαμε σε κάτι πολύ δυνατό. Στον πολιτισμό μας, ένας πολιτισμός που ήταν πράξη. Αυτόν τον πολιτισμό θέλουμε ξανά να αναβιώσουμε μέσω του φεστιβάλ του ντοκιμαντέρ Καστελορίζου. Τον πολιτισμό που είναι πράξη.